Ετοιμάζονται τα αυτοκίνητα να τρέξουν. Λοκ. Όχι, το κάπα φτιάξει. Γράφουν τα νούμερα τους οι οδηγοί. Οδηγοί και συνοδηγοί. 11. Ο οδηγός Λόκερ οδηγάει το κόκκινο. Σύμφωνα. Πήγαινε μπροστά, έπρεπε να κάνει στην άκρη. Έχουμε ένα ψηλό τρακαρισματάκι πριν την εκκίνηση, δεν είναι τίποτα παιδιά. Φαντάσου τα υπόλοιπα τι θα γίνει. Έγινε και ένα πλάγιο μεταπτοπικό χτύπημα πριν έρθουμε εδώ. Εδώ είναι ο Ψαρής. Θα τρέξει με οδηγό τον Πυρήνα. Λευκή καταιγίδα. Η λευκή καταιγίδα, όπως αποκαλεί ο οδηγός της. Η φωτιά. Κόκκινος κεραυνός. Ο κόκκινος κεραυνός, ναι. Πάμε. Εδώ έχουμε το βοηθό των οδηγών. Είναι συνοδηγός στον κόκκινο κεραυνό. Το εργαλείο φίλε θα σκίσει σήμερα. Τι έχετε να πείτε, πέστε μας 2 λόγια για τον αγώνα σήμερα. Ο αγώνας θα είναι πάρα πολύ δύσκολος. Θέλετε να το κερδίσετε? Βεβαίως θα το κερδίσουμε και το έχουμε δηλώσει πάρα πολλές φορές. Ωραία ταινία. Ο οδηγός εδώ είναι προετοιμασμένος μετά από μια μεγάλη απουσία που είχε, από ένα μικρό ατύχημα. Πιστεύω να μην έχουμε τίποτα απρόπτα για σήμερα. Πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε, γεια σας. Έλα μου! Δεν έχω εκφωνητή εδώ. Δύο λόγια. Πες, δύο λόγια. Πες. Τι βλέπεις για την κόντρα? Πες, τι βλέπεις για την κόντρα? Εκεί. Ας πάσω παπρίζ γάμο. Ας πάρε μάλλον. Τώρα άλλο άμα να έχω πάρει να ζητήσω που δεν θα μας πάει άλλο. Έτσι πάει Τώρα μην βρει πουλά από μας. Δώσ' του! Έτσι πάρ' γάμο τι πάρ'. Δεν είναι τίποτα του. Πλάκα. Ναι. Νάτος, ήρθε και ο τρίτος με το... πώς το λένε? Με το Μάζδα. Και σου είπα χτες μην βλέπεις τέτοιες ταινίες. Όχι. Ρίχτε για πίσω, βάλτε και μπροστά, άρα. Ναι. Ακόμα δεν μπορώ να σου μιλήσω, γιατί γράφω με την κάμερα. Γράφω με την κάμερα. Ρε μαλάκα. Ναι ρε, κάτσε να βγάλουμε μίζα. Πέρα, γιατί έχει χαλάσει τη μιμίζα ρε μαλάκα. Δεν το ήξερα ρε μαλάκα. Ήρθε, ναι, και μας έσκασες δυναμικά στην πίστα. Περιμένει ο κόκκινος χάρος. Κόκκινος χάρος παιδιά, τον είχατε ξαναδεί? Οι οδηγοί. Εδώ τραβά ρε. Οι οδηγοί. Δεν έχει ελπίδα καμία. Πες μου φίλε μου, τι έχεις να πεις για τον αγώνα, για την κούρσα σου? Δεν υπάρχουν λόγια. Θα με ψάχνει με τα γυάλια. Πιστεύετε ότι τη λευκή καταιγίδα μπορείτε να την νικήσετε? Ο κύριος θα κλαίει σε Τη λίγο. λευκή καταιγίδα παιδιά. Χάρη στην πολύτιμη βοήθεια του συνοδηγού μου που θα μου λέει τις στροφές και τα χιλιόμετρα. Πιστεύω ότι δεν υπάρχει άνθρωπος να μας κοντράρει εμάς. Δεν είσαι και με τρόμπα ρε. Μπράβο, χαίρομαι για την αυτοπεποίθησή Δεν σας. αγχώνομαι καθόλου για τον αγώνα, νιώθω ότι είναι πολύ εύκολος. Υποτιμάτε τον αντίπαλό σας. Δεν τον υποτιμάμε γιατί ξέρουμε τις ικανότητές μας. Έτσι, Και τις αδυναμίες του ίδιου. Πόσο κύβικα είναι τα μάξι σας? 2.000. Πάμε, έλα. 2.000 κυβικά. Ναι. Άλογα. 345 άλλο. 345. Τι έχετε να πείτε εσείς με τη λευκή? Να πείτε του κυρίου να κοιτάξει την πλάτη μου. Εδώ έχουμε σχόλια. Βλέπει πολύ ώρα την πλάτη μου. Την πλάτη σας. Θα βλέπετε την πλάτη του λέει. Ιδού η Ρόδος, ιδού και το πείδημα. Δεν Ναι. έχουμε Συνοδηγέ μου από εκεί. Πες από εκεί συνοδηγέ μου σε παρακαλώ. Ο συνοδηγός της λευκής καταιγίδας. Ο συνοδηγός της λευκής καταιγίδας, ναι. Φέρτε. Έτσι, τσαμπουκά θέλω. Πάμε. Πατητά μου βάλε. Τη βάλα τη βενζίνα μέσα. Όχι, κάτσε πάμε βενζίνα.
Ξεχάσω να βάλω βενζίνη. Μπροστά θα βάλω το άλλο, για πας σκάσει. Τι μπροστά. Βάλε τα μήκο. Πάνω που έκανε πλατέρα, μουσική συγκλειστή τίποτα. Κάπου θέρμαση. Τα νούμερα τώρα, σας παρακαλώ. Κάτσε μην τραβάς ακόμα. Πάρε και λίγο μέσα, Χρήστο. Είχα βγει και βάλει βαγκιά, ρε. Δεν πάει στην αγώνα μέσα. Α, το πάρει μπροστά, αγάπη. Ξεκινάνε οι οδηγοί. Έλα, γίνε πόρτες. Με τους συνοδηγούς τους μαζί. Θα έρθω με σένα, ναι. Θα έρθω καρότσα εγώ. Ναι, να τραβάς από πάνω. Ναι. Ανεβώ κι εγώ πάνω, να σου κάνω παρέα. Απάρα έρθω με τα πόδια. Όχι ρε, αφού έρχονται κι άλλα μάξια κοντά, ρε. Έχουμε μια εκκίνηση. Σπρώξε ρε Χριστό, σπρώξε. Φεύγουνε, ναι, ξεκίνησε η κούρσα. Ξεκίνησε. Βίκυ, εσύ έλα τράβα από πίσω, έλα από πίσω εσύ. Εμείς θα τους περάσουμε. Μέσα ή τέτοιο, ή πάνω. Εμείς θα τους περάσουμε, Χριστό. Μην τρέχεις. Ξεκινάνε. Θα ξεκινήσει η κούρσα. Ναι, είναι ο κόκκινος κεραυνός και η λευκή καταιγίδα. Θα περάσουμε εμείς, Εμείς, ναι. Εσύ από πίσω. Έτσι, έτσι. Ναι. Ναι, έχουμε μεγάλη κούρσα. Κοντραρίζονται πολύ σκληρά οι αντίπαλοι, οι οδηγοί. Ναι, έχουμε γερό τσαμπουκά. Κολάκα, κάτσε περάσω μπροστά, ρε! Παίρνα ρε Χριστό. Έλα. Παίρνα τους, Όπα. Έτσι δεν τρέχουν οι ξέλες αυτοί. Όπα ρε. Έχουμε μια σκληρή κόντρα από τους οδηγούς. Έχουμε μια σκληρή κόντρα, ναι. Έχουν μεγάλη κόντρα. Πάμε, ναι, πέρασε μπροστά. Πέρασε μπροστά ο κόκκινος κεραυνός. Η λευκή καταιγίδα προσπαθεί να τον περάσει. Δεν τον αφήνει όμως. Το χτύπησε από πίσω. Ναι, πάμε. Έχει φύγει πολύ μπροστά. Έχει φύγει πολύ μπροστά ο κόκκινος κεραυνός, ναι! Ναι, είναι πολύ μπροστά! Πανηγυρίζει ο οδηγός του κόκκινου κεραυνού. Δεν μπορώ να κρατηθώ, ναι, έχει φύγει, τον έχει αφήσει πολύ πίσω. Παρακόψε εσύ, ρε. Χειρόφρονο! Ναι, κάνει και τα κόλπα του, ναι! Είναι πολύ δυναμικός. Είναι πολύ δυναμικός ο οδηγός. Έτσι, ναι, μας αρέσει πολύ. Είναι καλός. Τον πλησιάζει. Τον πλησιάζει, λέει. Χτύπησαν. Χτύπησανε πολύ δυνατά. Ναι, κι όμως έγινε μια τρελή σύγκρουση. Πέρασε μπροστά η λευκή καταιγίδα. Τον πέρασε, τέλος. Χρήστο, άντε πίσω να σπρώξεις τώρα. Άντε σπρώξε. Από πίσω, έλα πίσω. Ναι. Ναι, κι όμως.
Έχουμε μια τρελή σύγκρουση. Είχαμε μια τρελή σύγκρουση. Χτύπησαν τα αυτοκίνητα. Έχουμε σκηνιά να δέσουμε. Τσουλί, φίλε, πρέπει να έρθεις καρότσα. Ξεκινήσαμε πάλι μετά τη μεγάλη σύγκρουση που είχαν. Περιμένουμε την ευθεία να περάσουμε μπροστά. Μετά τη μεγάλη σύγκρουση που είχαν τα δύο αυτοκίνητα. Έχουν υποστεί πολλές ζημιές. Αρκετές θα λέγαμε. Πείτε μας κι εσείς κάτι. Πού είσαστε πριν συνοδηγός? Ναι, ήμασταν συνοδικοί. Πείσατε. Λίγο πολύ ελαφρά. Μας χτύπησε ο λευκός ύφωνας. Είναι η λευκή καταιγίδα. Η λευκή καταιγίδα, συγγνώμη. Το περιμένατε ότι μπορεί να σας χτυπήσει τόσο απότομα? Κάναμε μεγάλη προσπάθεια που το περάσαμε. Σας πέρασε μετά, σας πέρασε όμως. Τελική ευθεία, ναι, μας πέρασε. Ήταν καλύτερο μου φαίνεται. Αυτό έδειξε. Είχε μείνει πολύ πίσω. Είχατε πίσω πολύ. Ναι, αρκετά μπορούμε να πούμε. Μέχρι τώρα πηγαίναμε καλά να. Αγαπάδι κοιμιά ρε, βάζω στο πότρο το δικό σου. Βρήκε μαξιλάρι ο Χρήστος. Για πείτε μας δύο λόγια για τον αγώνα. Ποιος νομίζει ότι θα βγει πρώτος, ποιος θα καταλήξει? Πιστεύω ότι θα βγούμε εμείς. Η κόκκινη κεραυνίνα μου. Ναι, είσαστε ο κόκκινος κεραυνός, ναι. Τώρα προπορεύεται βέβαια. Πάει να τον περάσει ο κόκκινος κεραυνός. Πάει να τον περάσει, προσπαθεί να τον περάσει, ναι, αλλά δεν τα καταφέρνει. Με διάφορους τρόπους. Είναι η λευκή. Ναι, τον πέρασε, ναι. Ναι, τον έχει. Τον έχει. Τον έχει. Τον χτύπησε. Πάρω λίγο να γίνει διαφορά. Τον χτύπησε πολύ άγρια. Τον έχει χτυπήσει πολύ άγρια. Μπορώ να πω ότι είναι πολύ καλός. Τον περάσατε, βλέπω ο δικός σου έχει μείνει πολύ πίσω η λευκή καταιγίδα. Είναι πολύ καλό το εργαλείο. Το έχετε φτιάξει τώρα ή δεν το... Είναι τώρα το... Εσύ δεν υπάρχεις, Η κατασκευή έχει γίνει τώρα με το νέο κινητήρα. Πανηγυρίζει! Βλέπουμε πανηγυρίζει ο κόκκινος κεραυνός! Πάει μπροστά ο Λάκερ, ναι! Τον φτάνει! Τον πλησιάζει η λευκή καταιγίδα! Τον πλησιάζει! Ναι. Τον πλησιάζει η λευκή καταιγίδα! Κάποιο πρόβλημα παρουσίασε ο κόκκινος κεραυνός έχει παρουσιάσει ένα τρομερό πρόβλημα. Η λευκή καταιγίδα προσπαθεί. Του λέει να κάνει στην άκρη. Κι όμως το πέρασε. Έγινε, το πέρασε. Η λευκή καταιγίδα το πέρασε μπροστά. Προσπαθεί! Δεν θα γίνεται η τελική μάχη! Φτάνουμε στο τελικό! Φτάνουμε στην τελική ευθεία! Φτάνουμε στο τέρμα! Έγινε πάλι σύγκρουση! Πείτε κάτι! Θα τον περάσουμε, δεν υπάρχει περίπτωση! Γίνεται! Γίνεται η προσπέραση! Έγινε! Βγαίνει νικητής! Ο κόκκινος κεραυνός! Βγαίνει νικητής! Κάνει τον έλεγχο ο κόκκινος κεραυνός! Έχασε τον έλεγχο! Εγώ! Κολοκά! Σε έχω! Ναι, γράφω, θα σβηστούν αυτά, δεν είναι τίποτα. Αυτό είναι το αμοντάρι στο βίντεο. Τι το ρίχνουμε τώρα. Θα το καλιάσουμε λίγο. Στο με χειρόφωνο εσύ. Πάει όμως από κάτω. Δεν φεύγει ρε.
Έχουμε πρόβλημα! Όχι! Γίνεται λάθος! Όχι! Έφυγε τα μπάξι ρε παιδιά! Γιατί ρε πούστη μου! Όχι, δεν γίνονται αυτά! Δεν γίνονται αυτά! Έχασε τον έλεγχο! Έχασε τον έλεγχο ο οδηγός του κόκκινου κεραυνού! Δεν γίνονται αυτά, κοιτάξτε στο βίντεο! Δεν πρέπει να ζει ο οδηγός! Ο οδηγός δεν φαίνεται πουθενά! Οι θεατές έχουν μείνει έκπληκτοι από αυτό που βλέπουν. Έχουν μείνει έκπληκτοι. Τρέχουν να σταματήσουν τη λευκή καταιγίδα. Λευκή καταιγίδα, πάνω να προστατέψει ο λαός. Ο κόσμος. Κοιτάξτε τι έγινε. Κάτι γίνεται. Κάτι γίνεται, η λευκή καταιγίδα έχει στον έλεγχο κι αυτή! Όχι, δεν συμβαίνουν αυτά σε εμάς! Δεν γίνονται αυτά! Όχι, δεν γίνονται αυτά! Δεν γίνονται αυτά που βλέπουμε σήμερα! Σκοτώθηκαν οι οδηγοί! Αυτά τα πράγματα, κυρίες και κύριοι, δεν συμβαίνουν πουθενά. Δεν μπορεί να συμβαίνει αυτό σε αυτούς τους οδηγούς. Ήταν οι καλύτεροι οδηγοί στο ελληνικό ράλι Ακρόπολης. Δεν πρέπει να ζουν οι οδηγοί. Αποκλείεται, έχουμε πρόβλημα. Προσπάθησε ο κόσμος να σώσει. Προσπάθησε ο κόσμος να σώσει τη λευκή καταιγίδα έστω, αλλά όχι, κι όμως έφυγε κι αυτός. Ο λαός έχει φρικάρει, κυρίες και κύριοι. Ναι, θα το δούμε εδώ, θα δούμε εδώ τον κόσμο. Οι οδηγοί τελείως, τι είπαν οι οδηγοί. Ψάχνουν, έχουν φύγει, ο κόσμος έχει φύγει. Ο κόσμος έχει φύγει, ψάχνουν, πάτε να δείτε τι γίνεται, παιδιά, πάτε να δείτε τι θα γίνει. Πάνε τα παιδιά. Σοκ, αυτό είναι σοκ. Το έχετε το βίντεο, το έχετε. Το τράβηξα, ναι, κατά λάθος. Τι έγινε τώρα, τα παιδιά. Τι έγινε, τι έχουμε. Τι έχουμε εκεί. Φύγανε τα αυτοκίνητα από τον δρόμο, δεν ξέρω τι έγινε. Δεν ξέρω, από το τρακάζουμε πιο πριν να πούμε, δεν ξέρω, μάλλον πρέπει να σπάσουν τα τιμόνια τους, δεν ξέρω τι έγινε. Οι οδηγοί τι έγινε. Οι οδηγοί αγνοούνται, δεν ξέρουμε, δεν έχουμε δει κάτι. Ναι. Όχι, κυρίες και κύριοι, δεν γίνονται αυτά. Ήταν πολύ καλή οδηγή, κάτι συμβαίνει. Πάμε να δούμε πως έχουμε τίποτα νέα από τους φίλους μας συναδέρφους. Πάμε να δούμε τι συμβαίνει. Όχι! Τι έγινε! Όχι, βλέπουμε τον έναν οδηγό, ναι, κι όμως ζει! Δεν γίνεται αυτό, ζει ο οδηγός! Ζει ο οδηγός! Παναγιώτη, είσαι καλά! Ζει ο οδηγός της λευκής καταιγίδας! Είσαι ο οδηγός της λευκής καταιγίδας, φίλε μου! Πώς ήταν αυτό, γιατί, τι έγινε? Το αυτοκίνητο μπροστά μου και δεν ξέρω τι θα ακολούθησε. Έχασε τον έλεγχο. Είδες τον άλλον οδηγό του κόκκινου κεραυνού. Υπάρχει και ο άλλος, ζει. Να και και εκεί βρήκαμε τους οδηγούς. Βρήκαμε τους οδηγούς. Έχω πάθει σοκ, κυρίες και κύριοι, ναι. Ήτανε μεγάλο χτύπημα. Όντως τσακίστηκε. Ήτανε μεγάλο το χτύπημα. Για αυτόν τον οδηγό, είναι μικρός σε ηλικία ο οδηγός.
Είναι μόλις 15 ετών. Γιατί η κολόκα μας άφησε! Γιατί Παναγία μου! Σου πάω το πάλι στα αριστερά! Πώς χάσατε τον έλεγχο! Γιατί φίλε μου! Φίλε μου, είσαι οδηγός! Γαμώ την Παναγία! Πέθανε, φίλε! Πέθανε! Μάλλον πέθανε. Στόπα να μην βάλεις τις κόντες Κοντά ελικόπτερο! Περιμένουμε ελικόπτερο. Περιμένουν ελικόπτερο, λέει. Περιμένουν, όχι, δεν κόβω τίποτα. Περιμένουν ελικόπτερο, να το κόψεις εσύ. Περιμένουν, ναι, συνέρχεται ο οδηγός, συνέρχεται. Θα το γαμίσω το πούστη! Γιατί, φίλε μου, τι έγινε! Πώς έφυγες από τον δρόμο! Με ανέτρεψε την πορεία μου. Σας χτύπησε από πίσω! Δεν μπορούσε να παραδεχτεί την ήττα του! Χάσαμε τα δύο αυτοκίνητα! Υπήρχε κι άλλος οδηγός μέσα, υπήρχε συνοδηγός κάποιος άλλος. Υπήρχε συνοδηγός ο οποίος εντάξει να πούμε είχε βγει, είχε προλάβει, είχε πηδήσει να πούμε πριν την. Δεν υπάρχουν θύματα. Όχι, ευτυχώς. Στο διάλογο τα μάξα. Ποιος βγήκε πρώτος? Ο οδηγός και συνοδηγός της λευκής καταιγίδας. Ενίκησαν. Οι επιζήσαντες. Πουλ, έχω άλλα δύο αμάξια κάτω.